Σίγουρα ο κάθε άνθρωπος έχει τα δικά του όνειρα. Δεν ξέρω βέβαια ποιο θα μπορούσε να είναι το όραμα και το όνειρο του Κώστα το Παγανιά σε αυτό το χωριό. Σε σχέση με το δίστατο, το όραμά μου είναι να μην σβήσει το χωριό, να μπορέσει ο κόσμος εδώ να μένει, να περνάει καλά, να έχει τις δουλειές του, να έχει τον πολιτισμό του, να έχει την παιδεία του, να έχει την υγεία του, να έχει τη φροντίδα αυτή του κράτους, που ώστε οι κάτοικοι στο χωριό να μην αισθάνονται απομονωμένοι. Να αρθεί αυτό το τείχος της απομόνωσης και του μακρινού, για να μπορεί να μένει εδώ ο κάτοικος και να απολαμβάνει και τη ζωή και τη φύση, αλλά να μπορεί να κάνει και τη δουλειά του. Κώστα, το αγαπάς το χωριό σου? Το αγαπώ το χωριό μου, είμαι ερωτευμένος με το χωριό μου. Μετά από την οικογένειά μου, έχω ερωτευτεί το χωριό μου. Κάνω σημαντική προσπάθεια. Εγώ το έχω διαπιστώσει χρόνια τώρα. Το βλέπω στα μάτια σου, το βλέπω στο χαμόγελό σου, το βλέπω με το πάθος το οποίο γυρίζεις, κάνεις με τους συγχωριανούς σου. Δεν είναι εύκολο πράγμα κανείς να πηγαίνει, έρχεται δίστρατο Κόνιτσα με ένα επάγγελμα που είναι αρκετά δύσκολο και για σένα και ιδιαίτερα τους χειμερινούς μήνες. Κάνω μεγάλη προσπάθεια. Έχω βέβαια βοήθεια και από τους χωριανούς και από την πολιτεία και συγκεκριμένα από την Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Ιωαννίνων, η οποία και με βοηθάει στον αποχιονισμό και στα έργα. Βέβαια, εν ώψη της οικονομικής κρίσης, στα μέτρα του δυνατού πάντοτε, έχουμε άριστη συνεργασία με την Ομαρχία Ιωαννίνων και με τις υπηρεσίες της και προσπαθούμε όσο το δυνατόν να κάνουμε τη ζωή μας εδώ πάνω πιο εύκολη και πιο ουσιαστική. Ακριβώς όπως το είπες. Πιο ουσιαστική. Είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό γιατί αυτά τα μικρά χωριά είναι πυρήνες. Οι άνθρωποι γνωρίζονται καθημερινά, βιώνουν τα προβλήματα. Βγαίνει όλος, ακούει το γείτονα, τον φωνάζει, έχεις πρόβλημα. Είναι το καλύτερο. Είναι εντελώς διαφορετική. Αυτό που είπαμε και σε μια άλλη φάση της κουβέντας μας, ότι περνώντας οι διστρατιώτες παλιά από τη Σμίξη, από την Αυδέλα, ο ένας χαιρέταγε τον άλλον. Γεια σου Θοδωρής Δρούλια, γεια σου Κώστα Παγανιά. Αυτό είχε πάει να τονίσει. Κανείς δεν γνώριζε μεταξύ τους ο ένας τον άλλον. Αυτό θέλουμε να αναβιώσουμε τώρα και αυτός είναι και ένας στόχος μου. Δηλαδή να γνωριστούμε ο ένας με τον άλλον στην περιοχή για να ζήσουμε αυτό που είπαμε. Την ουσιαστική ζωή. Trecem θα με παραμονέστη. Βεβαίως. Μπορούμε. Θεάμος μπορούμε τρελίμπα. Βασιάρα λίμπα. Βασιάρα λίμπα ή όμως πάρκα βασιάρα και φιτσόρια τώρα νους μπορεί να σκορμανέστη. Από άμα συνσουάρα un αρμόν, Είναι αστερμόνα. Είναι αστερμόνα, cum vam viața feciorili. Și ama nu zborați cu șpapeni acasă că vam... Ce prindeți, Adrăm, Costa? Ce prindeți, Adrăm? Aprinde tulaștul cât putem să învățăm la feciorile noastre limba noastră. Iarna nu putem. Veara? Veara... Au un prădănom? Au un prădănom πρώτον să zburăm românești ca să poată să adară să aibă Cum școală? Vără școală. Are și altul tropuri τώρα. Cum? Cu πολιτισμul τώρα της Αντρέα, είτε cu computerele. Nu este camagina să adunăm tot ficiorele κάθε viara. Și avze când, avze tine zborați cu armânești, jocuri. Jocuri, ce ne jucam... Își băgăm papinile, își zborașcă. Și acelea este un trop și asta și mai bun, κατά cum își vede, κατά cum duchescu. Schibă să zborașcă toți armânești, ta să aibă landul tu ureacle bună ziua. Ce dar Θοδωρή. Spagale. Ficiorele archis nu schiară. Limba nu schiară, ama cândăm. Zburăm. Jucăm și κάθε vara ficiorele suntem geniți oa și învățați feama armânești. Și este ce se dară oa cu vlahăndomă, ce avde landul un armânescu cândec, îl bagă tu ureacle. Îl bagă tu ureacle, îl bagă și tu minte. Ia-i vârnă cândecul. Iau. Alea feama. Autobișarcă him τώρα. Αχ, ce stai featani, ningareu featani mo șatani. Αχ, streacareulu, sin milea morgionim chira agi. Ai trece featani, sintilea featani mo șatani. Ah, câineam Johnny, lituxeani morgionim chira agi.
Αχ, τσίντα η φιάταν, σύσλο αντούκ φιάταν μου, σιάτα, ανή. Αχ, πρίκαν τότε, διλάντα μορτζονίμ κύρα, αγί. Είναι ο διάλογος που κάποιο κορίτσι έχει τον άντρα της στα ξένα και ζητάει από τον αγωγιάτη να τον φέρει πίσω. Και λέει, τι μου δίνεις να τον φέρω πίσω? Λέει, σου δίνω όλη την περιουσία μου αρκεί να μου φέρεις τον άντρα μου. Στην ξενιτιά ήταν βέβαια. Ναι. Μεγάλο πράγμα η ξενιτιά. Μεγάλο πράγμα και τα χωριά τη βίωσαν. Βίωσαν και σε μεγάλο βαθμό. Βέβαια. Γι' αυτό και η ερήμωση, η οποία γίνονται προσπάθειες να επανέλθουν τα χωριά. Τώρα κατά πόσο θα πετύχει θα το δούμε. Η πορεία στο μέλλον θα το δείξει. Τώρα αλλάζουν και τα αυτοδιοικητικά, αλλάζουν πολλά πράγματα στην Ελλάδα. Οπότε... Είναι ένα κέριο πλήγμα αυτό για τα χωριά. Είναι ένα κέριο πλήγμα. Αλλά γι' αυτό λέμε ότι να ιδρυθούν σύλλογοι, να υπάρχουν σύλλογοι. Εστίες αντίστασης. Εστίες αντίστασης και εκπαίδευσης. Και εκπαίδευση, ναι. Σημαντικό πράγμα. Κώστα μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Να είστε καλά, χαρήκαμε πάρα πολύ και ανανεώνουμε το ραντεβού λοιπόν για το επόμενο καλοκαίρι στην Αυδέλα, όπου θα γίνει το 7ο πλέον αντάμωμα των βλαχοχωριών της Πίνδου. Σε ευχαριστώ. Να είστε καλά. Αγαπητοί φίλοι, αυτός ήταν ο Κώστας ο Παγανιάς, ο βλαχοπρόεδρος. Και στη συνέχεια, αγαπητοί πρόεδρε, αγαπητοί φίλοι, όχι το λόγο, αλλά το χορό τον έχουν οι Κρανιώτες. Οι Κρανιώτες, οι γνωστοί Τουριάνοι. Ξέρεις όμως, σωθήκαν τώρα οι Κρανιώτες. Ιδιαίτερα με την Εγνατία. Έτσι λένε. Η Εγνατία περνάει από εκεί, ένας δρόμος άνοιξε, ένας δρόμος υπέροχος και δίνει τη δυνατότητα πλέον σε πολλούς επισκέπτες. Είναι και αυτό όμως, φίλε μου Θοδωρή, εγώ έχω και κάποια διαφωνία. Πιστεύω ότι ο δρόμος, εκτός από δρόμος προσέγγισης της Εγνατίας, έγινε και δρόμος φυγής. Ναι. Οι Τουριάνοι, οι γνωστοί Τούρια, είναι και αυτό ένα γνωστό βλαχοχώρι της Πίνδου, που είναι το τελευταίο του νομού Γρεβενών, γιατί συνορεύει και αυτό με τα Γιάννηνα. Είναι πάρα πολύ όμορφο, έχει και αυτό πάρα πολύ πολιτισμό και τα παιδιά του Πολιτιστικού Συλλόγου είναι από τα καλύτερα παιδιά που έχω γνωρίσει. Γλεντζέδες και πολύ κεφάτι και φιλόξενοι. Δεν θα πούμε ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, έχει και αυτό τη δική του ομορφιά, έχει και εκεί λοτόμους, κερατζίδες, μεταφορείς, περισσότερο σιρτάδες. Σιρτάδες, ναι. Ναι, αυτό που λέμε. Αυτοί που ασχολούνταν με τη σύρση του ξύλου. Σύρση, το σύρσιμο, δεν το μεταφέραν με ζώα. Το κάθε χωριό έδινε στο άλλο το κάθε τι. Το ένα συμπλήρωνε το άλλο. Αλληλοσυμπληρούμενα είναι τα στοιχεία των χωριών και γι' αυτό και έχει επιτυχία το αντάμωμα. Πρόκειται για συμπληρωματικά. Το κάθε χωριό δράσει συμπληρωματικά σε αυτό το όλον που θα δούμε. Τούρια Κρανιά, αγαπητοί φίλοι. Ας απολαύσουμε.